η Άουρα και ο Σίμπερτ. Σίμπερτ, φρόνημα! Οι τρεις ήρωές μας λοιπόν, ο Τόμι, η Άουρα και ο Σίμπερτ, είναι αποφασισμένοι να μην υποκύψουν. Θα κάνουν το παν να προλάβουν την καταστροφή. Σίμπερτ, η φωτιά η τολμηρή, που τους κακούς παντού θα βρει. Σ' όλη την Αφρική, Ευρώπη, Αφρική, ο Σίμπερτ γυρνά εδώ και εκεί. Παιδιά, ο Σίμπερτ είναι εδώ, αυτή τη βίτσα τον εδώ. Του κόσμου οι κακοί σκοτώνουν εδώ και εκεί, σαν βγαίνει η φωτιά τριλική. Η νύχτα σκέπασε την πόλη και όλα φαίνονται ειρηνικά. Κάμια φορά όμως τα φαινόμενα απατούν. Μέσα σε μια σκοτεινή αποθήκη κάποιος καταστρώνει κάτι σατανικό. Αν πετύχουν τα κακά σχέδιά του, τα φωκάκια θα κινδυνεύσουν όσο ποτέ άλλοτε. Λοιπόν, τι κάνουμε, αφεντικό? Έφερες βενζίνη και σπίρτα? Βέβαια, αφεντικό, τι μου ζήτησες. Ορίστε. Πάμε! Κάνες την πάντα μπλάκα. Τώρα! Κάνε γρήγορα μπρος! Άντε να τελειώνουμε! Όπως και εμείς, έτσι και οι άλλοι της συμμορίας θα κάψουν και άλλες αποθήκες με γουναρικά. Δεν θα μείνει γουναρικό για γουναρικό. Έτσι θα χτυπήσουμε μεγάλες τιμές για τα γουναρικά μας και θα ελέγχουμε όλη την αγορά. Γρήγορα, όπως σας είπα. Διάολε. Κουνηθείτε, τι σας έχω και σας πληρώνω. Εκεί έξω. Ποιοι είστε? Τι γυρεύετε? Πού είναι οι γυναίκες και τα παιδιά μας? Τους κρατάμε ομήρους. Δεν θα πάθουν αν συμφωνήσετε να κυνηγήσετε μικρές φώκες για μας. Δουλέψτε για μας και θα τους δείτε γρήγορα. Θα γυρίσουμε σε 3 μέρες να πάρουμε τα δέρματα. Θυμηθείτε, η τύχη των δικών σας είναι... Καλό κυνήγι!
Το ίδιο πράγμα θα κάνουμε και στα άλλα χωριά. Τους πήραν όλους. Όταν τους είδα να έρχονται φοβήθηκα πολύ και κρύφτηκα. Φτάσαμε, κόψε. Για να δούμε τώρα αν κράτησε τη συμφωνία μας. Πού είναι τα δέρματα? Πολύ καλά. Συνεχίστε να συνεργάζεστε και θα ξαναδείτε τις οικογένειές σας. Μπρος, πάμε. Την άλλη εβδομάδα πιο πολλά δέρματα. Δέρματα. Ήρθαν. Κρύψου, θα δώσω εγώ το σύνθημα. Πού πήγαν αυτοί οι λύθοι? Ελπίζω να μας παραδώσουν δέρματα, αλλιώς θα το μετανιώσουν. Πάνω τους. Πάτε να τα βάλετε μαζί μου. Δεν θα μου γλιτώσετε, μέχρι τώρα σας φέρθηκα καλά. Θα σας φυλακίσω όλους. Είστε κρατούμενοι, πάμε στο υδροπλάνο. Ελπίζω η Άωρα να βρει το μήνυμά μου. Πλησιάζουμε. Ναι, το χωριό του θείου μου είναι πίσω από το λόφο. Θεία, είμαι η Άουρα. Δεν είναι κανείς. Πού να πήγαν? Τόμι, φοβάμαι. Έχεις δίκιο. Είναι περίεργο. Για να δούμε, όλο και κάποιον θα βρούμε. Βρήκες τίποτα, Σίμπερτ? Τι λέει? Μας έχουν απαγάγει Νάνια. Νάνια, αυτή είναι η ξαδέρφη μου. Μα γιατί, ποιοι? Πρέπει να βρούμε πού τους πήγαν. Θα έχουν αφήσει ίχνη. Κοίτα ώρα, πατημασιές. Πού να πηγαίνουν? Εδώ σταματάνε. Τους πήραν με πλοίο. Πήγαινε, Σίμπερτ, βρες το πλοίο. Θα υπάρχουν ίχνη από πετρέλαιο στους πάγους. Άντε, θα σε βοηθήσουν κι άλλες φώκες.
βρήκες τίποτα, Σίμπερτ? Πήγαν από τη θάλασσα. Δεν μπορεί να πέταξαν. Το βρήκα! Υδροπλάνο! Πώς θα τις προλάβουμε? Αερόστατο. Μπαλόνια από το μετεωρολογικό σταθμό. Φουσκώστε τα. Εγώ πάω να βρω καλάθι. Ξεκινάμε. Φύγαμε! Οι φίλοι μας ανέβηκαν στον ουρανό. Δεν ξέρουν όμως τι τους περιμένει. Για να το μάθετε, μην παραλείψετε να δείτε το επόμενο επεισόδιο του Σίμπερτ. Σίμπερτ, η φωτιά η τολμηρή, που τους κακούς παντού θα βρει.